Καλησπέρα, σήμερα θα πούμε δύο πράγματα για τον Κόναν, τον γνωστό μας εικονογραφημένο λογοτεχνικό και κινηματογραφικό ήρωα. Ένας ήρωας που συγκεντρώνει όλα τα χαρακτηριστικά της αγαπημένης μας μουσικής, όλες εκείνες τις ανδρικές αρετές που σήμερα τείνουν να εξαφανιστούν. Και τείνουν να εξαφανιστούν γιατί πάσης φύσης εξουσίες δεν ευνοούνται από ενισχυμένες ανδρικές αρετές, αλλά αντιθέτως το πρώτο μέλημά τους είναι η θηλυκοποίηση των κοινωνιών, έτσι ώστε να μην έχουν σοβαρή αντίδραση απέναντί τους. Αυτό είναι πάρα πολύ εύκολο να το δούμε και γύρω μας, που τα τελευταία χρόνια σχεδόν δεν υπάρχει καμία αντίδραση απέναντι σε αυτό το έσχος που ζούμε καθημερινά, και αυτό σε πολύ μεγάλο βαθμό οφείλεται και στην εξάλειψη των ανδρικών αρετών. Λοιπόν, να περάσουμε να διαβάσουμε και το κείμενο, το οποίο είναι ένα σύντομο αλλά περιεκτικό, θα έλεγα. Οπότε ξεκινάμε. Λίγοι χαρακτήρες στη λογοτεχνία ηρωικής φαντασίας είναι τόσο εμβληματικοί όσο ο Κόναν ο Κυμέριος, ο ήρωας που έπλασε ο Ρόμπερτ Χάουαρντ. Μαυρομάλης βάρβαρος πολεμιστής με την εντυπωσιακή σωματική διάπλαση και τον περιπετειώδη χαρακτήρα. Η γέννηση του Κόναν ως χαρακτήρα πηγάζει από τη συγγραφή ιστορίων μυθοπλασίας το 1932 στο περιοδικό Wired Tales. Παρουσιάζεται ψηλός και μειώδης, με αίσια μαύρα μακριά μαλλιά και γαλάζια μάτια. Η εμφάνιση του ήρωα παραπέμπει ακριβώς ένα εμβληματικό ή αρχετυπικό χαρακτήρα που δημιουργεί μια ισχυρή εικόνα για εικονογράφηση. Συνειδητά ή ασυνείδητα παραπέμπει και σε ένα αρχαϊκό κελτικό στοιχείο. Ο ήρωας δρά σε μια εποχή προϊστορική και βάρβαρη, γνωστή ως η Βορειανή εποχή, την οποία ο συγγραφέας τοποθετεί μετά τη βύθιση της Ατλαντίδας και χιλιετίες πριν από τους παλαιότερους γνωστούς πολιτισμούς. Ο Κόναν διακατέχεται από απέραντες μελαγχολίες και απέραντες ευθυμίες. Είναι ένας άνθρωπος της δράσης που απελευθερώνεται από τα μεγαλύτερα βάρη του μέσω της τάσης του να μάχεται. Η ικανότητα του Κόναν, ειδικά στη βίαιη δράση, του προσφέρει μια πραγματική ελευθερία ακόμα και όταν πληρώνει το τίμημα. Για τον Κόναν η ελευθερία είναι η αξία που είναι ανώτερη της ειρήνης. Ένα άλλο αξιοσημείωτο χαρακτηριστικό του είναι η αίσθηση του χιούμορ, που σε μεγάλο βαθμό απουσιάζει στα κόμιξ και τις ταινίες, αλλά αποτελεί μέρος του αρχικού οράματος του Χάουαρντ για το χαρακτήρα, ιδιαίτερα εμφανές στο έρπουσα σκιά. Κόναν είναι αυτό που θα ονομάζαμε σήμερα εραστής της ζωής. Λέει ο Κόναν στη βασίλισσα της μαύρης ακτής: «Αφήστε με να ζήσω βαθιά όσο ζήσω. Αφήστε με να γευτώ τους πλούσιους χυμούς του κόκκινου κρέατος και του τσουχτερού κρασιού στον ουρανίσκο μου, την καυτή αγκαλιά των λευκών όπλων, την τρελή αγκαλίαση της μάχης όταν οι γαλάζιες λεπίδες φλέγονται και πυρώνουν και είμαι ικανοποιημένος. Αφήστε τους δασκάλους και τους φιλοσόφους να σκέφτονται για ζητήματα πραγματικότητας και ψευδαίσθησης. Εγώ ξέρω αυτό. Αν η ζωή είναι ψευδαίσθηση, τότε και εγώ δεν είμαι λιγότερο ψευδαίσθηση. Και όντας έτσι, η ψευδαίσθηση είναι πραγματική για μένα. Ζω, φλέγομαι από ζωή, αγαπώ, σκοτώνω και είμαι ικανοποιημένος». Προχωράμε. Ως άνθρωπος της δράσης κυνηγά το πεπρωμένο του και δεν διστάζει να ρυψοκινδυνεύσει, να αιτηθεί, να γίνει σκλάβος, ακόμα και να θυσιάσει και τη ζωή του. Αποδέχεται τον κόσμο όπως είναι και μάχεται. Άλλοτε εσωστρεφής, σκοτεινός, μυστηριώδης και αποτραβηγμένος όπως ο Άδης. Και άλλοτε ρομαντικός, φλογερός, ορμητικός και παθιασμένος όπως ο Άρης. Εραστής της ζωής. Όμως ο Κόναν δεν είναι αυτοκαταστροφικός. Είναι στρατηγικό μυαλό που δεν ολισθαίνει σε καταστάσεις των οποίων τη λογική δεν καταλαβαίνει. Διαθέτει τις τρεις ιδιότητες της θέλησης, της νοημοσύνης και της ικανότητας. Είναι παρατηρητικός και έχει διέσεις. Διαθέτει επίσης διοικητικές δεξιότητες και ηγετική προσωπικότητα. Αλλά είναι και ευθύς και άμεσος σαν βάρβαρος. Ως και φανατικός θα λέγαμε και ορτισμένος εχθρός των ραδιούργων και πονηρών μάγων. Λέει στεναχωρία: «Πολιτισμένοι άντρες είναι πιο αγενείς από τους άγριους, γιατί ξέρουν ότι μπορούν να είναι αγενείς χωρίς να κινδυνεύουν να τους ανοίξει κάποιος το κράνιο». Πολύ σωστό αυτό. Να κάνω και εδώ ένα δικό μου σχόλιο. Ο πολιτισμός της γραβάτας, αυτού του δίθεν πολιτισμού που μόνο πολιτισμός δεν είναι,
Τα έχουμε ξαναπεί και σε ένα άλλο βίντεο. Αυτή την υποκρισία και δεν συμμαζεύεται. Προχωράμε. Ένα γεγονός που τονίζεται συχνά είναι ότι ο Κόναν είναι πολύ δύσκολο να νικηθεί σε μάχη σώμα με σώμα. Ο Κόναν χρειάζεται μόνο να έχει την πλάτη του στον τοίχο, ώστε να μην μπορούν να τον περικυκλώσουν, και μετά είναι ικανός να εμπλακεί και να σκοτώσει τους αντιπάλους του. Προτιμά να παλεύει με ένα μόνο σπαθί. Ωστόσο, είναι πολύ επιδέξιος με ασπίδες, τσεκούρια, δώρατα, στιλέτα και πολλά άλλα όπλα. Ωστόσο, ο Κόναν δεν είναι υπεράνθρωπος. Έχει ζητήσει βοήθεια και έχει μαλωτιστεί πολλές φορές, αλλά ποτέ ως αποτέλεσμα μαχητικής αποτυχίας. Τα ταξίδια του Κόναν τον έφεραν στα πέρατα του κόσμου, της Ivoriανής εποχής, ανακαλύπτοντας πολιτισμούς χαμένους στα βάθη των αιώνων. Από τη γενέτειρά του την Κυμέρια ως το βασίλειο της Ακυλωνίας, άλλοτε πολεμώντας στη Ζάμορα και άλλοτε στην ερημιά των Πικτών. Αυτός που έφυγε ως νέος από ένα απομακρυσμένο χωριό της Κυμέριας για να γνωρίσει και να πατήσει κάτω από τα πόδια τον κόσμο, είχε πολλές περιπέτειες ως σκλάβος, μονομάχος, δουλέμπορος, πειρατής, τυχοδιώκτης, μισθοφόρος, ηγέτης και τελικά ηγεμόνας του βασιλείου της Ακυλωνίας. Στο τέλος του ταξιδιού του, ο ήρωας χτίζει το δικό του βασίλειο, εκτρονίζοντας τον Νουμιδίδη που μέχρι τότε κυβερνούσε τυραννικά. Μαθαίνει να το διαχειρίζεται με δίκαιο και καλοπροαίρετο τρόπο, αντιλαμβανόμενος τους λεπτούς δεσμούς του κόσμου, αναπτύσσοντας πλήρη επίγνωση, χωρίς όμως να χάσει και το παιδί μέσα του, και γνωρίζοντας πώς να ελαφρύνει, παίζοντας με τη ζωή. Κόναν ακολουθεί το δικό του κώδικα τιμής και δεν καταπιέζει αθώους, ενώ υπερασπίζεται το βασίλειο και το λαό του από τους εχθρούς. Και λέει ο Κόναν στην ώρα του δράκοντα: αφήστε τους άλλους να ονειρεύονται αυτοκρατορίες. Εγώ θέλω να κατέχω αυτό που είναι δικό μου. Δεν έχω και καμία επιθυμία να κυβερνήσω μια αυτοκρατορία συγκρατημένη με αίμα και φωτιά. Είναι άλλο πράγμα να κατακτάς ένα θρόνο με τη βοήθεια των υπηκόων του και να τους κυβερνάς με τη συγκατάθεσή τους, και άλλο είναι να υποτάσσεις ένα ξένο βασίλειο και να τον κυβερνάς με το φόβο. Αυτά είναι με λίγα λόγια. Παιδιά, μια σκιαγράφηση του Κόναν, μια σκιαγράφηση των αντρικών αρετών που, όπως είπαμε, στη σημερινή εποχή τείνουν να εξαλειφθούν ολοκληρωτικά, και αυτό προς χάρη των εξουσιών. Αυτά με λίγα λόγια και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.